Φίλε μου Μιχάλη, με το 952, με αυτό το 5 ευρώ, κερδίζεις μια μπριτζόλα δώρο στο μαγαζί μου. Οι ακροατές του σταθμού. Οι ακροατές του σταθμού, στο ράδιο DJ, κερδίζουν μια μπριζόλα. Με το 952. Σας περιμένουμε όλες οι βρυσούλες στην παραδοσιακή ταβέρνα του Σπύρου του Βαλιμίτη. Και σε λίγες μέρες θα σας ανακοινώσουμε και το πρόγραμμα που θα έχουμε στα καλοκαιρινά πανηγύρια με τις μεγαλύτερες φίρμες. Αυτά τα ονόματα θα τα πούμε στη συνέχεια, σιγά σιγά. Αλλά θα έχουμε μεγάλες φίρμες, όπως κάθε χρόνο που κάνουμε τα καλύτερα πανηγύρια στη Βρυσούλα. Διοργάνωση Σπύρος Βαλιμίτης. Τις απόκριες 25 Φλεβάρι, Σαββάτο, θα έχουμε στο μαγαζί μας στις Βρυσούλες Σπύρου Βαλιμίτη, αφεντικό, θα έχουμε ζωντανή μουσική. Αργότερα θα πούμε και ποιοι καλλιτέχνες θα τραγουδάνε. Σας περιμένουμε όλους. Θα έχουμε μπριτζόλες, παϊδάκια, κοντοσούφλια, κοκορέτσα, κοτόπουλα, γουρδοπούλα σούφλας και άλλοι διάφοροι εκλεκτούς μεζέδες. Τηλέφωνο 69 46 96 39 15. Πάρτε τηλέφωνο για να περάσουμε ωραία. Και ακόμα τα Χριστούγεννα θα έχουμε γαϊδούρια μετά το φαγητό να κάνει ο κόσμος βόλτες μέσα στο χωριό Περιοδία. Σας περιμένω όλους στις Βρυσούλες, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά και Θεοφανίων. Σπύρος Βαλιμίτης. Τηλέφωνο 69 46 96 39 15. Σας περιμένω όλους.